Σας καλωσορίζω με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση στη σημερινή τελετή ονοματοδοσίας της πρώτης στο είδος της παγκοσμίως πλωτής πλατφόρμας θαλάσσιας επιτήρησης. Η υλοποίηση δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς την άριστη συνεργασία με τα ναυπηγεία Σαλαμίνας. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Κόρο για την υποστήριξή του και την άοκνη προσπάθεια όλους αυτούς τους μήνες σε ένα πραγματικά παραγωγικό χώρο για ένα πραγματικά παραγωγικό μοντέλο. Η πλατφόρμα πίσω μας θα εξυπηρετήσει ιδιαίτερα τα συμφέροντα της χώρας μας. Δεν πάβουμε να είμαστε μια ιδιαίτερα δυνατή ναυπηγική δύναμη. Έχουμε ξεχάσει το παρελθόν μας. Εμείς στα ναυπηγεία Σαλαμίνας προσπαθούμε να το θυμίσουμε στον κόσμο. Είναι ιδιαίτερο μεράκι για τη δουλειά μας και είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για τη δουλειά μας.